Πόσο δυνατές ήταν οι Ρωμαϊκές Λεγεώνες? Οι Ρωμαϊκές Λεγεώνες αναφέρονται στα στρατιωτικά σχηματίσματα του Ρωμαϊκού στρατού κατά τη διάρκεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η λέξη «λεγεώνα» προέρχεται από το λατινικό «legio», που σημαίνει στρατιωτική μονάδα. Κατά τη διάρκεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο στρατός οργανώνονταν σε μεγάλο βαθμό γύρω από τις λεγεώνες. Κάθε Ρωμαϊκή Λεγεώνα αρχικά αποτελούνταν από περίπου 5.000 στρατιώτες, γνωστούς ως λεγεωνάριοι, που χωρίζονταν σε μικρότερες μονάδες. Τα θετικά για τις Ρωμαϊκές Λεγεώνες: καλή οργάνωση και συνεργασία. Η οργανωμένη δομή των λεγεώνων και η συνεργασία μεταξύ των στρατιωτών ήταν άριστη. Οι λεγεώνες ήταν πολύ καλά εκπαιδευμένοι. Ομοιογενής οπλισμός, ενιαίος εξοπλισμός για ενότητα και αποτελεσματικότητα. Ευελιξία στο πεδίο της μάχης. Οι λεγεώνες ήταν ευέλικτοι και προσαρμόσιμοι σε διάφορα